Θα παραμείνουμε στο θέμα και θα καλησπερίσουμε την Διευθύντρια της Παθολογικής Κλινικής του Νοσοκομείου Ρεθύμνου, την κυρία Ελένη Ιωαννίδου. Βεβαίως, εγώ σας ανέφερα Διευθύντρια, γνωρίζουμε ότι έχετε παραιτηθεί από τη θέση, κυρία Ιωαννίδου. Θα ήθελα όμως να επικαλεστώ λίγο το ρεπορτάζ της καλής συναδέλφου της Στέλλας Μαθιουδάκη. Εν έτη 2023, ακούμε για ιδρύματα που θα φιλοξενήσουν γιατρούς, αλλά και για συνταξιούχους γιατρούς που καλούνται να βοηθήσουν στο νοσοκομείο Ρεθύμνου. Αυτό είναι τελικά το Εθνικό Σύστημα Υγείας που οραματίζονται οι υγειονομικοί και πολίτες? Δυστυχώς, η κατάσταση είναι κάπως έτσι και δεν είναι μόνο στο Ρέθυμνο, είναι σε όλη την Ελλάδα. Γιατί είναι αποτέλεσμα μιας συγκεκριμένης πολιτικής, η οποία εφαρμόζεται τα τελευταία χρόνια και η οποία ανακόπηκε λίγο με την πανδημία, αλλά συνεχίζεται και έχει γίνει πολύ σαφής, η οποία τι λέει? Λέει ότι θα υπάρχουν στις υγειονομικές περιφέρειες νοσοκομεία κόμβη και τα υπόλοιπα τα μικρά νοσοκομεία, όπως είναι και το νοσοκομείο Ρεθύμνου, θα είναι οι ακτίνες αυτού του κόμβου, που θα ουσιαστικά δεν θα έχουν τακτική λειτουργία, δεν θα έχουν εξειδικευμένες υπηρεσίες, αλλά θα δέχονται τα περιστατικά, θα τους παρέχουν τις πρώτες βοήθειες και μετά θα τα διακομίζουν στα μεγάλα νοσοκομεία. Με λίγα λόγια, τα νοσοκομεία αυτά τα μικρά θα είναι εφημεριακά κέντρα, διακομιστικά κέντρα, δεν θα λέγονται νοσοκομεία πλέον. Και αυτό το πράγμα δεν είναι κάτι το οποίο είναι μια ιδέα, είναι κάτι που έχει αρχίσει να εφαρμόζεται με τη σταδιακή υποβάθμιση των νοσοκομείων αυτών. Δεν είναι πρόκειται μόνο για το δικό μας νοσοκομείο. Τα τελευταία χρόνια η παθολογική κλινική αντιμετωπίζει πάρα πολλά προβλήματα, τα οποία έχουν να κάνουν κυρίως με την υποστελέχωσή της. Και με αποτέλεσμα να μην μπορούμε να κάνουμε εξωτερικό ιατρείο. Είναι κλειστό 4 χρόνια το εξωτερικό παθολογικό ιατρείο. Εμείς κάνουμε τη δουλειά των 6 ατόμων 3. Και το χειρότερο από όλα είναι ότι, καλά, εκτός από την προσωπική μας ζωή, η οποία πλέον έχει γίνει ανυπόφορη, με την έννοια ότι δεν μπορούμε να προγραμματίσουμε τίποτα για τη ζωή μας, δουλεύουμε συνεχώς, χωρίς Σαββατοκύριακα, χωρίς τίποτα, είναι ότι δεν υπάρχει μια προοπτική αυτό το πράγμα να φτιάξει. Συναντήθηκα και με τον διοικητή της υγειονομικής περιφέρειας και πολλαπλές φορές με τον δικό μας διοικητή. Οι διοικήσεις προσπαθούν με διαχειριστικού τύπου μέτρα να λύσουν ένα πρόβλημα το οποίο δεν μπορεί να λυθεί με αυτόν τον τρόπο. Ουσιαστικά, δηλαδή, δεν μπορεί να λυθεί ούτε με μετακινήσεις, ούτε αυτό, με τέτοια πράγματα. Ουσιαστικά, δηλαδή, η απάντηση που έχετε πάρει από την υγειονομική περιφέρεια Κρήτης και κατ' επέκταση από το ίδιο το Υπουργείο Υγείας είναι ότι το κενό μετά τις μαζικές παρετήσεις αλλά και το κενό των ελλείψεων θα καλυφθεί από μετακινήσεις γιατρών από άλλα νοσοκομεία. Όμως, όλοι γνωρίζουμε ότι και στα υπόλοιπα νοσοκομεία υπάρχουν σοβαρές ελλείψεις. Σοβαρότατες ελλείψεις. Και μάλιστα οι μετακινήσεις αυτές είναι μετακινήσεις αποσπασματικού χαρακτήρα για εφημερίες μόνο και τελευταία στιγμή. Δηλαδή, αυτό δεν είναι κάτι που το ζήσαμε μόνο τώρα. Είναι τα τελευταία χρόνια γίνεται κατά διαστήματα. Μόλις σε μια τόσο οριακή στελέχωση που έχουμε, μόλις κάποιος αρρωστήσει, μόλις κάποιος φύγει, μόλις, ή ακόμα και έτσι όπως είμαστε, έχουμε μειώσει τις λειτουργίες μας και όταν συμβεί κάτι τέτοιο, κατευθείαν καταραίει το τμήμα και πρέπει να ζητήσουμε βοήθεια. Αυτό το πράγμα δεν είναι λειτουργία, δεν είναι λειτουργία κλινικής. Δεν είναι ένας τρόπος να λειτουργεί σωστά μια κλινική. Δεν υπάρχει συνέχεια στη φροντίδα των αρρώστων όταν ένας έρχεται και άλλος φεύγει. Και σύνθεση άλλης, όλο αυτό δεν έχει το χαρακτήρα, ας πούμε, μιας προσωρινής λύσης που θα συνοδευτεί από μια μόνιμη λύση που είναι η προκήρυξη θέσης με κάποια κίνητρα, γιατί προκήρυξη θέσης έχει γίνει πολλές φορές, αλλά λόγω του ότι οι συνθήκες είναι δύσκολες και τα χρήματα είναι λίγα. Αυτό βεβαίως λέει και αυτό λέει, να κάνω λίγο το δικηγόρο του διαβόλου. Αυτό λέει και η υγειονομική περιφέρεια, λέει και το Υπουργείο, ότι εμείς προκυρήσουμε θέση, αλλά τι να κάνουμε που δεν θέλουν να πάνε γιατροί σε νοσοκομεία που χαρακτηρίζονται ίσως πιο απομακρυσμένα από το κέντρο. Σε αυτό εσείς τι απαντάτε? Ποια είναι τα κίνητρα που πρέπει να δοθούν στους γιατρούς? Σε αυτό απαντάμε τα οικονομικά κίνητρα. Μόνο τα χρήματα είναι αυτά που θα φέρουν τον κόσμο στα νοσοκομεία και στα μικρά αλλά και στα μεγάλα αργότερα. Αν δηλαδή δεν δώσουν χρήματα για να μπορέσει να στραφεί το κλίμα μετανάστευσης των γιατρών προς το εξωτερικό, δεν θα μπορεί ο γιατρός να ζήσει με αξιοπρέπεια και ειδικά όταν οι συνθήκες είναι τόσο δύσκολες. Και αυτά τα πράγματα συνδέονται. Αν ανεβούν οι μισθοί, οι γιατροί θα έρθουν στο σύστημα υγείας, θα στελεχωθούν και έτσι οι συνθήκες θα είναι καλύτερες. Κυρία Ιωαννίδου, όλα τα υπόλοιπα είναι μπαλώματα. Αυτή τη στιγμή το νοσοκομείο του Ρεθύμνου σκηνοβατεί. Είναι πάνω σε ένα τεντωμένο σκηνή.
Είμαστε στην καρδιά του χειμώνα, με μία έξαρση γρίπης, ιώσεων αλλά και κορονοϊού. Δεν ξεχνάμε ότι η πανδημία ακόμα εξακολουθεί να ταλανίζει την καθημερινότητά μας. Θέλετε λίγο να μας περιγράψει ποια είναι η κατάσταση αυτή τη στιγμή στο νοσοκομείο, δηλαδή για τους Ρεθυμιώτες, τους πολίτες του Ρεθύμνου. Αν χρειαστούν ανάγκη, το νοσοκομείο του Ρεθύμνου μπορεί να καλύψει αυτές τις ανάγκες? Κοιτάξτε να δείτε. Οι ανάγκες στην έννοια του επειγόντος σαφώς και μπορούν να καλυφθούν. Δεν μιλάμε για κάτι τέτοιο. Δεν μιλάμε για να τρομοκρατηθεί ο κόσμος ότι αν ξέρω εγώ δεν θα βρει γιατρούς. Θα βρει γιατρούς. Το θέμα είναι τι γιατροί είναι αυτοί, τι θα κάνουν. Δηλαδή, αν αργότερα δεν υπάρχουν παθολόγοι και στη θέση τους εφημερεύει ένας νευρολόγος ή ένας νεφρολόγος, σαφώς καταλαβαίνετε ότι η ποιότητα της φροντίδας είναι διαφορετική. Για παράδειγμα, το έχουμε δει στο πετσί μας με τις διακομιδές των διασωλωμένων ασθενών. Μέχρι πριν από 9 μήνες, ένα χρόνο, αυτή ήταν η δουλειά των ανεσιολόγων, οι οποίοι είναι εξειδικευμένοι στο να χειρίζονται έναν ασθενή ο οποίος είναι διασωλωμένος. Ξέρουν τον αναπνευστήρα, ξέρουν τα ανεσιολογικά φάρμακα και είναι η δουλειά τους να πάνε με ασφάλεια τον ασθενή να το χειριστούν μέχρι να φτάσει στο άλλο νοσοκομείο. Όταν λοιπόν δεν είχαμε ανεσιολόγους, τι κάναμε? Βαφτίσαμε τους υπόλοιπους γιατρούς ανεσιολόγους. Και λέει, δεν χρειάζεται ένας ανεσιολόγος. Μπορεί ένας γιατρός 6 μηνών να κάνει αυτή τη δουλειά. Και μας βάλανε σε μία λίστα να κάνουμε αυτή τη δουλειά. Θα μου πείτε, δεν θα το πάει το περιστατικό? Θα το πάει. Πώς θα το πάει είναι το ερώτημα. Άρα αυτό που το διακύβευμα δεν είναι αν θα βρεις ένα γιατρό ή αν θα βρεις κάποιον να φοράει μια άσπρη ρόμπα. Το διακύβευμα είναι αυτός ο γιατρός είναι εξειδικευμένος για αυτή τη δουλειά που κάνει. Αυτός ο γιατρός είναι γιατρός της κλινικής. Είναι κάποιος ο οποίος ήρθε σήμερα και παρέλαβε 30 αρρώστους για να τους φέρει σε πέρας, τέλος πάντων, να μην πεθάνει κανένας μέχρι την επόμενη Επειδή, μέρα. Κυρία Ιωαννίδου, ως γιατρός είστε ένας από τους ακρογωνιαίους λίθους του νοσοκομείου Ρεθύμνου και δεν το λέω εγώ αυτό, το λένε και οι συναδελφοί σας, αλλά κυρίως οι πολίτες του Ρεθύμνου, όχι μόνο στην πόλη αλλά και στην ενδοχώρα. Τι είναι αυτό που θα κάνει την Ελένη Ιωαννίδου αλλά και τους συναδέλφους της να επιστρέψει στο νοσοκομείο Ρεθύμνου? Τι πρέπει να διασφαλιστεί? Κοιτάξτε να δείτε, αυτό ακριβώς που σας είπα πριν, δεν μπορεί να μιλάμε για λύσεις αυτού του τύπου και μόνο λύσεις αυτού του τύπου προτείνονται. Δηλαδή το να έρθει κάποιος να καλύψει μια εφημερία, το να αποσπαστεί κάποιος ίσως για κάποιες μέρες, για κάποιες... αυτά δεν είναι λύσεις. Αυτά είναι προσωρινές λύσεις υπό το πρίσμα μιας σοβαρής απόφασης πολιτικής που λέει ότι για να φέρω τους γιατρούς πίσω πρέπει να αυξήσω τους μισθούς, να κάνω... πώς τον προκηρύξεις με κίνητρα για τις μικρές περιοχές, αλλά αυτό προϋποθέτει ένα διαφορετικό πολιτικό προσανατολισμό σε σχέση με το δημόσιο σύστημα υγείας. Τώρα, δεν μιλάμε για κάτι τέτοιο εδώ. Τη Δευτέρα, για μία ακόμη φορά, έχουμε ένα πανρεθυμιώτικο συλλαγητήριο στο Ρέθυμνο, υγειονομικοί και πολίτες μαζί στο δρόμο. Θα συνεχίσετε αυτόν τον αγώνα, κυρία Ιωαννίδου? Εγώ πλέον ως πολίτης του Ρεθύμνου και όχι ως νοσοκομειακός γιατρός του νοσοκομείου Ρεθύμνου, σαφώς και πρέπει να στηρίξω μαζί με τους υπόλοιπους το σύστημα υγείας. Γιατί όταν ζεις σε μια πόλη που το νοσοκομείο υποβαθμίζεται και δεν είναι ουσιαστικά νοσοκομείο, αλλά ένα μέρος ας πούμε, που θα περάσεις για να πας κάπου αλλού, αυτό σαφώς και επηρεάζει την ζωή σου. Και αυτό που λέμε σε όλους είναι ότι το νοσοκομείο, η ποιότητα της φροντίδας που προσφέρει το νοσοκομείο δεν αφορά τους γιατρούς. Οι γιατροί κάτι θα βρουν να κάνουν. Και εγώ που έφυγα από το νοσοκομείο κάτι θα βρω να κάνω. Άσχετα από το αν αυτό το πράγμα με πληγώνει απίστευτα γιατί μου δίνει μια φοβερή ματέωση για τα τόσα χρόνια που έχω ζήσει και ασχοληθεί και στηρίξει με την παθολογική κλινική. Αλλά παρόλα αυτά όμως κάτι θα βρω να κάνω. Οι πολίτες όμως ή και εγώ ίδια ως πολίτης του Ρεθύμνου όταν θα αρρωστήσω, όταν θα πάθω κάτι θέλω να έχω ένα νοσοκομείο που να ξέρω ότι μπορεί να με υποστηρίξει. Θέλω να ξέρω ότι μπορώ να κάνω μια εγχείρηση, ας πούμε, χολή στο νοσοκομείο και δεν πρέπει να περιμένω να σπάσει η χολή μου για να με βάλουν στο χειρουργείο. Καταλαβαίνουμε τι λέτε. Ένα τελευταίο σχόλιο θα ήταν ατόπιμο να με σας ρωτήσω. Έχουμε σημαντικές εξελίξεις και έντονες αντιδράσεις στο Πανεπιστημιακό Νοσοκομείο με τις τακτικές του διοικητή. Αυτό το θέμα που προέκυψε με τους αναισθησιολόγους, θα θέλατε να το σχολιάσετε? Κοιτάξτε, ο αυταρχικός τρόπος με τον οποίο ασκείται η διοίκηση είναι και αυτός μία τακτική η οποία επικροτείται από τη συγκεκριμένη κυβέρνηση. Δεν είναι τυχαίο το ότι με αυταρχικό τρόπο μας επιβλήθηκε το να μπαίνουμε να κάνουμε τις διακομιδές των ασθενοφόρων. Με αυταρχικό τρόπο αποσπώνται οι γιατροί από εδώ και από εκεί για να καλύψουν τα κενά. Με αυταρχικό τρόπο δημιουργείται και αυτός ο αυταρχισμός είναι που
σε οδηγεί, ας πούμε, να φτάσει σε αυτά τα σημεία. Και αυτό είναι μέρος αυτής της τακτικής. Μάλιστα. Δηλαδή, το να πάμε να μην εμπιστευόμαστε τον γιατρό, να αντιμετωπίζουμε τους γιατρούς σαν ενδυνάμει λουφαδόρους, ας πούμε, οι οποίοι μένουν στα σπίτια τους για να γλιτώσουν την δουλειά των γιορτών. Αυτά πράγματα είναι τρομερά υποτιμητικά, ειδικά για γιατρούς οι οποίοι έχουν προσπαθήσει και έχουν φάει μια πανδημία στην πλάτη και έχουν ζουν ουσιαστικά μέσα στα νοσοκομεία. Κυρία Ιωαννίδη, να σας ευχαριστήσω θερμά για το χρόνο που μας διαθέσατε. Καλό σας βράδυ. Και εγώ σας ευχαριστώ. Γεια σας.